Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Δεν είναι να ταυτίζεστε και να τα παίρνετε επί προσωπικού, γιατί δεν είναι προσωπικά. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Επίσης, να υπενθυμίσω ότι τα κανάλια, σαν το δικό μου, ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Και εδώ δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα. Κάθε πρόβλημα θέλει ειδική αντιμετώπιση και σίγουρα εδώ δεν είναι ο τόπος που μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος. Πολύ μεγάλος θέλω να είναι. Και να το δούμε αυτό για όλες και για όλους σας. Πάμε να επιλέξετε. Αμέθιστο, πράσινο φθορίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός ο μεγάλος έρωτας. Εντάξει. Τώρα εδώ προδοθήκατε, έτσι. Λοιπόν, είναι η κάρτα βάσης. Είναι δική σας καρτούλα. Έχουμε έναν υπέροχο άσο κούπα που δηλώνει το συναίσθημα και ξεκάθαρα παρακολουθείτε κάποια αυτό το άνοιγμα, γιατί είστε εσείς πολύ πολύ ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο. Θα δούμε στην πορεία αν αντίστοιχα υπάρχουν και από την άλλη πλευρά συναισθήματα. Προφανώς αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί, εδώ είναι ξεκάθαρο. Αν βλέπετε στο βάθος υπάρχει κάποιος με μία κόκκινη κάπα, έχει γυρίσει την πλάτη και φεύγει. Αυτό που σίγουρα μπορώ να σας πω εδώ είναι ότι ο άνθρωπος αυτός δυσκολεύτηκε πάρα πολύ για να φύγει και ότι είναι θλιμμένος, στεναχωρημένος, μπορεί να έχει και ενοχές ακόμα, σας σκέφτεται πάρα πολύ και επίσης σκέφτεται τι κρίμα που δεν τα καταφέραμε να είμαστε μαζί. Αλλά εδώ είμαστε και για τις ανατροπές. Μάλιστα. Παιδιά, τι άνοιγμα είναι αυτό που έχετε εδώ. Χαμός γίνεται, Από κούπα σε κούπα πάμε. 3 στα 3 έχουμε κούπες. Βέβαια να εξαιρέσουμε τη μεσαία κάρτα γιατί δεν είναι από τις θετικές. Γιατί δείχνει ακριβώς ότι κάποιος έχει φύγει. Αλλά να σου και ο υπότης κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Έρωτας, πολύς έρωτας. Εδώ. Χαμός γίνεται. Πλημμυρίσαμε από έρωτα. Λοιπόν, οκ. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει αυτό που συμβαίνει. Τι γίνεται, όσες κάρτες έχω ανοίξει
Είναι μεγάλη αρκάνα, παιδιά, φοβερό. Έχουμε και το απόλυτο ζευγάρι, βέβαια. Αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα, παιδιά, απίστευτο. Εντάξει, δεν μιλάμε για ένα μεγάλο έρωτα απλά. Εδώ μιλάμε για το απόλυτο ζευγάρι, έτσι. Είναι το απόλυτο συμπλήρωμα ο ένας του άλλου, φυσικά. Και εννοείται θα σας εξηγήσω το λόγο ή τους λόγους. Απλώς λίγο κι εγώ να δω τι γίνεται εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό που συμβαίνει. Όλες τις κάρτες μεγάλη αρκάνα, εντάξει, ανοίξαμε και μία μικρή έτσι. Λοιπόν, αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Να σας πω βασικά τα ζώδια για να μην τα εμπλέκω μετά στο άνοιγμα. Έχουμε το ζώδιο του Κρυού, έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, αυτά τα τρία. Εάν σας ταιριάζει η ιστορία και δεν σας ταιριάζουν τα ζώδια, δεν πειράζει καθόλου. Ένας λοιπόν πολύ έτσι άνθρωπος με δύναμη και εσωτερική και κοινωνική δύναμη, ίσως και μεγαλύτερης ηλικίας από εσάς, ο οποίος έτσι έχει στη θετική του μορφή πάντα, έχει όλο αυτό έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα με τον αυτοκράτορα και με την αυτοκράτηρα έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας. Γι' αυτό το λόγο είναι το απόλυτο ζευγάρι, συμπληρώνει ο ένας τον άλλον, ο αυτοκράτορας βάζει μπροστά τη λογική, η αυτοκράτηρα βάζει μπροστά το συναίσθημα. Έτσι και έχουμε εδώ ένα απόλυτο τέριασμα. Όμως βέβαια είναι ξεκάθαρο, μια και ανάμεσα σε αυτό το ζευγάρι έχει πέσει το άρμα, ότι υπάρχουν συγκρούσεις. Συγκρούσεις με την έννοια όχι τόσο μεταξύ σας, ας πούμε, καυγάδες, αλλά καταστάσεις που είναι συγκρουσιακές. Κάτι. Έχω κάποιες ενδείξεις εδώ, ότι μπορεί να είναι μία παράλληλη σχέση. Μπορεί επίσης να σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση, έτσι, μεγάλη απόσταση. Κάτι πάντως, μάλλον υπάρχουν κάποια πολύ ισχυρά εμπόδια, γιατί είναι ανάμεσα στο ζευγάρι αυτή η κάρτα, η οποία γενικά δεν είναι και η πιο θετική για τα αισθηματικά, μπορεί να δείχνει και παιχνίδια εξουσίας, εν πάση περιπτώσει έχει τα δικά της. Νιώθει πάρα πολύ μόνος του ο άνθρωπος αυτός, να ξέρετε, μακριά σας, και δυσκολεύεται πάρα πολύ να διαχειριστεί όλη αυτή την κατάσταση. Και πιθανότατα να προσπαθεί να βρει λύση, αλλά προς το παρόν εδώ στις πρώτες καρτούλες δεν φαίνεται να τη βρίσκει. Για να δούμε, μπορεί να μας τη δώσει τη λύση η κυρία Λένορμαν. Και δεν μας τη δίνει δυστυχώς η κυρία Λένορμαν, γιατί εντάξει, σας το είπα ήδη, ότι όταν ανάμεσα στο ζευγάρι εμφανίζεται, που είναι και τα δύο, και οι δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα, εμφανίζεται μια κάρτα μεγάλη αρκάνα που δείχνει εμπόδια, είναι δύσκολο να ξεπεραστούν αυτά τα εμπόδια. Όχι ότι δεν γίνεται, τα πάντα γίνονται. Αρκεί να το θέλουμε βέβαια πάρα πολύ και να το παλέψουμε και πάρα πολύ. Λοιπόν, θεωρώ ότι μπορεί να έχετε κοινούς φίλους ή, εν πάση περιπτώσει, ο άνθρωπος αυτός με τον οποίο είστε πάρα πολύ ερωτευμένες, εξομολογείται, συζητά με κάποιον αγαπημένο φίλο την ιστορία σας και τη δυσκολία που υπάρχει, τις δυσκολίες που υπάρχουν, και την ελπίδα, εκφράζει και την ελπίδα ότι όλο αυτό θα περάσει και θα καταφέρετε να είστε και πάλι μαζί, να φύγουν τα σύννεφα και να ξαναβγεί ο ήλιος. Αλλά τα εμπόδια είναι εκεί ακόμα, πάρα πολύ έντονα. Για να δούμε.
Εντάξει, η Μεγάλη Αρκάνα στο δικό σας άνοιγμα δίνει ρεσιτάλ, έχω να πω. Κοιτάξτε πώς είναι αυτός ο άνθρωπος μακριά σας. Και φυσικά μπορώ να το δικαιολογήσω απόλυτα, γιατί όπως σας είπα, βλέποντας το απόλυτο ζευγάρι, τον αυτοκράτορα και την αυτοκράτηρα, δεν μιλάμε απλά για έναν μεγάλο έρωτα. Μιλάμε για τον απόλυτο. Έτσι, τον απόλυτο. Δεν υπάρχει κάτι πιο πάνω από αυτό. Οπότε, ναι, εντάξει. Τα καταλαβαίνω όλα και πόσο πολύ του λείπετε ή της λείπετε για τους κυρίους της παρέας. Και έχω δύο κάρτες, Μεγάλη Αρκάνα εδώ, οι οποίες είναι κάρτες που φέρουν πολύ μεγάλες αλλαγές. Πολύ μεγάλες αλλαγές. Εννοείται όμως ότι θα ζητήσω και διευκρινιστική κάρτα για να δω ποια κατεύθυνση έχουν αυτές οι αλλαγές. Είναι αλλαγές θετικές, θα είστε δηλαδή και πάλι μαζί ή όχι. Να προσθέσω στην παρέα μας και το ζώδιο του Σκορπιού, προτού ζητήσω τη διευκρίνηση. Λοιπόν, αν ήμασταν τώρα στην κλασική ταρό, θα σας έλεγα ότι αυτή η ιστορία δεν έχει καμία ελπίδα και τελειώνει. Κοιτάξτε όμως εδώ, τα τρία σπαθιά έχουν πέσει κάτω και η καρδούλα εδώ θεραπεύεται, έτσι. Έχει επιδέσμους. Είναι στη φάση της ανάρρωσης. Αυτό λοιπόν μας δίνει μία ελπίδα, ανοίγει ένα παραθυράκι, τόσο δούλη, δεν θέλω να σας ξεσηκώσω πολύ, ούτως ή άλλως το λέω και το ξαναλέω στις εισαγωγές μου, ανεξαρτήτως αν δεν το ακούτε, ότι είναι γενικά ανοίγματα. Παρ' όλα αυτά όμως, πολλές φορές, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μου γράφετε ότι είναι σαν προσωπικό. Οπότε, σε όσους από εσάς, σε όσες από εσάς ταιριάζει αυτή η ιστορία που έχω πει μέχρι εδώ, να ξέρετε ότι υπάρχει ένα μικρούλι παραθυράκι να επιστρέψει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος. Δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, γιατί όπως είμαι σίγουρη ότι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, τα εμπόδια είναι πολλά ανάμεσά σας, τα οποία πρέπει να ξεπεράσει ώστε να καταφέρει να επιστρέψει πίσω. Σε κάθε περίπτωση όμως, εδώ έχουμε ξεκάθαρη απάντηση στο θέμα που έχουμε βάλει σήμερα, για έναν, είπαμε, όχι απλά μεγάλο, για τον απόλυτο έρωτα. Και ακόμα κι αν δεν υπάρξει μια θετική εξέλιξη ανάμεσά σας, θεωρώ ότι θα πρέπει να νιώθετε ευλογημένοι που νιώσατε αυτά τα συναισθήματα, που ζήσατε αυτή τη σχέση, ανεξαρτήτως κατάληξης. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε σε εσάς. Ποιος είναι αυτός ο μεγάλος έρωτας, για να δούμε, για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε μία βασίλισσα πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Από εκεί και πέρα όμως έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι βράχος για τους ανθρώπους της, θέλει να τους φροντίζει, να τους περιποιείται,
να τους προσέχει, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη και έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, γιατί σου φέρνει αυτή την ασφάλεια, τη σταθερότητα, τη σιγουριά. Λοιπόν, άρα θεωρώ ότι παρακολουθείτε κάποιοι αυτό το άνοιγμα, γιατί ακριβώς αυτά αισθάνεστε για κάποιον άνθρωπο. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Νιώθει και αυτός ή αυτή αντίστοιχα? Μια πάρα πολύ ωραία κάρτα έχουμε εδώ επίσης, η οποία φέρνει αλλαγές. Και οι αλλαγές που φέρνει αυτή η κάρτα δεν έρχονται από μόνες τους. Είναι αλλαγές για τις οποίες έχετε κοπιάσει πάρα πολύ. Μπορεί να είναι μια καινούργια δουλειά. Μπορεί να είναι αλλαγή καριέρας, τελείως, έτσι, κάτι εντελώς καινούριο. Μπορεί να είναι μια καινούργια σχέση που θα έρθει στη ζωή σας. Σε κάθε περίπτωση δείχνει έναν κύκλο ζωής που ολοκληρώνεται θετικά για να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής, και ακριβώς γι' αυτό το λόγο η κάρτα σας καλεί και σε γιορτές και σε χαρά. Να γιορτάσετε την επιτυχία σας, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας και μετά, αφού τα νιώσετε όλα αυτά και περάσετε πολύ όμορφα, τα κεφάλια μέσα και συνεχίζουμε τη σκληρή δουλειά. Λοιπόν, εδώ επίσης είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος που σας λείπει πάρα πολύ και τον ή την σκέφτεστε πολύ συχνά, γιατί θέλετε, έτσι, δηλαδή δεν έχετε αποδεχτεί απόλυτα μέσα σας αυτό το χωρισμό και το σκέφτεστε και το ξανασκέφτεστε. Για να δούμε τι θα δούμε όμως από την άλλη πλευρά. Μάλιστα, η Μεγάλη Αρκάνα σήμερα τελικά δεν ήταν μόνο στο πρώτο άνοιγμα, εξακολουθεί. Πω, παιδιά, απίστευτο. 3 και 3, 6 κάρτες και έχουμε 2, 3, 4 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα. Οκ, λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Να δούμε τι ζώδια έχουμε. Έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, το ζώδιο του τοξότη, το ζώδιο του καρκίνου, το ζώδιο των διδύμων. Αυτά. Έχουμε αρκετά ζώδια. Αν δεν σας ταιριάζουν τα ζώδια και σας ταιριάζει η ιστορία, μένετε στην ιστορία. Μια χαρά είναι αυτό. Λοιπόν, έχουμε εδώ τον βασιλιά των Ξυφών, ο οποίος είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της αμεροληψίας, της δικαιοσύνης. Μπορεί να είναι και ένστολος, έτσι. Γιατί εννοείται ότι του αρέσει να ασχολείται με όλα αυτά τα νομικά και τα δικαστικά και τα στρατιωτικά κλπ. Είναι βεβαίως και αρκετά ξεροκέφαλος, νομίζει ότι ξέρει το καλό όλων και προσπαθεί και να τους το επιβάλλει επίσης. Τη λογική μπροστά, δεν το συζητάμε, και πίσω το συναίσθημα. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει αυτό που θέλει. Εξαιρετικός συζητητής και εξαιρετικός διπλωμάτης και ένα πολύ ευφυές άτομο. Εδώ βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλές αντικειμενικές δυσκολίες ανάμεσά σας. Πάρα πολλές όμως, έτσι, δηλαδή είναι φοβερό το ότι έχουμε ανοίξει 2 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα εδώ που δείχνουν τις αντιθέσεις και τις συγκρούσεις και τα ηθικά διλήμματα πολύ λοιπόν δυνατές. Τα εμπόδια είναι πάρα πολύ έντονα. Προς το παρόν ο άνθρωπος αυτός κάνει υπομονή και συμβιβασμούς και περιμένει στην αναμονή. Καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά πόσο έντονα είναι τα εμπόδια. Έχουμε την πιθανότητα να έχετε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Έχουμε επίσης την πιθανότητα να υπάρχει ηθικό δίλημμα.
το οποίο μπορεί να είναι από το ότι είναι παντρεμένος ή παντρεμένη, μέχρι το να έχει, ας πούμε, ότι να πρέπει να φροντίσει, π.χ. λέμε τώρα, τους ηλικιωμένους γονείς. Οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να τον βάλει σε ένα ηθικό δίλημμα. Όμως, η τελευταία καρτούλα που τράβηξα είναι ο τρελός της Μεγάλης Αρκάνας. Και εδώ έχουμε έτσι ένα άνοιγμα, ανοίγει μια πορτούλα, η οποία μπορεί να αφήνει υπονοούμενα ότι κάτι θα αλλάξει. Και βέβαια θέλω να σας δείξω και την κάρτα των εραστών στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και αυτό ποια ταρό χρησιμοποιούμε, γιατί εδώ έτσι είναι πάρα πολύ έντονο αυτό το της αγάπης και του έρωτα, πέρα από τα υπόλοιπα που σας είπα. Έτσι, για να επιβεβαιώσουμε και τον τίτλο του ανοίγματος. Και η αγάπη εμφανίστηκε ξανά, εδώ με το φεγγαράκι, το οποίο στην κυρία Λένορμαν έχει και μία τέτοια προέκταση, μία τέτοια ερμηνεία, μιλά για αγάπη και για έρωτα. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός νιώθει ότι ο χρόνος μετρά αντίστροφα. Το συναίσθημα τον πλημμυρίζει και πραγματικά εύχεται με όλη τη δύναμη της ψυχής του να μπορέσετε να είστε μαζί. Βέβαια οι ευχές δεν αρκούν αν δεν περάσουμε σε πράξεις, οπότε για να δούμε αν θα περάσουμε σε πράξεις. Wow. Αυτοκράτηρα. Μάλιστα, λοιπόν, μπορεί να είστε, έτσι, η αυτοκράτηρα της καρδιάς του ή ο αυτοκράτορας της καρδιάς της. Υπάρχει, δεν μπορεί να το αποδεχτεί, δεν το αποδέχεται με τίποτα το ότι δεν είστε μαζί. Είναι σαν να έχει παγώσει ο χρόνος και η εστίαση όλη είναι σε εσάς. Είναι σαν να μην βλέπει τίποτα γύρω του από όλα αυτά που έχει. Και ειδού το καινούριο ξεκίνημα, το έχουμε δεύτερη φορά, άρα θεωρώ ξεκάθαρα ότι θα ψάξει να βρει τον τρόπο. Έχουμε πάρα πολύ παιδιά μεγάλη αρκάνα, έτσι, δεν το είπα και το ξαναλέω. Όταν έχουμε τον τρελό και έχουμε εδώ και τον ακόλουθο κούπα, σίγουρα υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα για καινούριο ξεκίνημα σε αυτή τη σχέση. Και επίσης αυτό όλο που σας λέω το σφραγίζει επί της ουσίας η αυτοκράτηρα. Γιατί η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα φέρνει πολύ όμορφες ενέργειες. Φέρνει επιτυχία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε οποιαδήποτε τομέα. Είτε επαγγελματικά είτε αισθηματικά. Τώρα κάνουμε αισθηματικά. Λοιπόν, οπότε είναι πραγματικά έτσι σαν να σφραγίζει το άνοιγμά σας η αυτοκράτηρα και κάποιοι από εσάς όντως έχετε να περιμένετε και επιστροφή αυτού του ανθρώπου, ο οποίος φαίνεται ότι θα κάνει τα αδύνατα δυνατά για να επιστρέψει κοντά σας. Το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά, έχουμε να κάνουμε σίγουρα με έναν πολύ μεγάλο έρωτα και εύχομαι ολόψυχα σε όλους και σε όλες που το επιθυμείτε, όπως τα λέω, και ακόμα πιο όμορφα να εξελιχθούν όλα και να το νιώσετε όλο αυτό ξανά και ξανά και ξανά.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός ο μεγάλος έρωτας για σένα. Εδώ εσείς κάρτα βάσης έχουμε την Αρχιέρεια, η οποία μπορεί να μας λέει ότι εσείς περιμένετε υπομονετικά, χωρίς να κάνετε τίποτα απολύτως, κάποιον ή κάποιαν να επιστρέψει στη ζωή σας. Μπορεί να μας λέει ότι έχετε πάρα πολύ δυνατό ένστικτο και αν το έχετε και το ξέρετε, καλό είναι να το ακούτε πάρα πολύ. Μπορεί να μας λέει επίσης ότι έχετε υπερβολικό συναίσθημα για κάποιον άνθρωπο και μπορεί εκεί να ζορίζεστε κάπως, αλλά ταυτόχρονα μας λέει ότι μπορεί να έχετε στη ζωή σας και μία γυναίκα η οποία να σας στηρίζει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι και να σας βοηθάει. Ακόμη βεβαίως η κάρτα μιλά για μυστήρια και για αποκαλύψεις, άρα και κάτι έχετε να περιμένετε ότι θα το μάθετε. Είστε πολύ πληγωμένες, πολύ πληγωμένοι εδώ, είναι ξεκάθαρο αυτό, ότι βιώνετε έναν χωρισμό, δύσκολα, τα συναισθήματα πάντοτε είναι πολύ δύσκολα σε έναν χωρισμό, προδοσία, όλα αυτά, πόνος, μάγος, μάλιστα. Τώρα, εδώ, δεν ξέρω αν αυτή η ενέργεια είναι δική σας, γενικά είναι μια κάρτα που δεν μου αρέσει καθόλου όταν εμφανίζεται σε αισθηματικά ανοίγματα, ενώ αν ήταν κάτι άλλο για σας, για την εξέλιξή σας κλπ, θα είχα να σας πω τα καλύτερα κυριολεκτικά. Όμως, μπορεί να αναφέρετε σε κάποιον άνθρωπο που τον έχετε βάλει στο μυαλό σας, γιατί θεωρείτε ότι μαζί του έχετε ζήσει ή μαζί της αυτόν τον μεγάλο έρωτα. Θα σας πω ότι εδώ μπορεί να έχουμε από την πιο χαμηλή βαθμίδα του χειριστικού ανθρώπου μέχρι την πιο υψηλή που είναι ο Νάρκισσος. Με μία συμπεριφορά αλλοπρόσαλη μπορώ να την πω, τη μία στιγμή μπορεί να φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ ερωτευμένος, αυτά και μετά να περνάτε πάρα πολύ ωραία μαζί για λίγο και να εξαφανίζετε. Και ξανά αυτό, συνέχεια έτσι, ένα πήγαινε έλα ατέλειωτο, το οποίο βεβαίως είναι και απόλυτα ψυχοφθόρο. Εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο, να ξέρετε ότι θα πρέπει να έχετε φύγει εχτες, συναισθηματικά από αυτή την ιστορία. Ότι θα πρέπει να κλείσετε οριστικά την πόρτα σας σε αυτόν τον άνθρωπο για να προστατέψετε τον εαυτό σας, έτσι. Και όχι κανέναν άλλον, για εσάς το λέω. Για να δούμε. Τι λες τώρα? Είναι πολύ εντυπωσιακά ρε παιδιά τα σημερινά ανοίγματα, πραγματικά όμως, δηλαδή, 3 στα 3 να υπάρχει αυτός ο πολύ μεγάλος έρωτας, είναι καταπληκτικό έτσι, ζευγάρι, βασιλιάς κούπα και βασίλισσα κούπα, καταπληκτικό είναι, καταπληκτικό. Λοιπόν, και βέβαια ανάμεσα εμπόδια, δηλαδή δεν έχω ανοίξει ένα ζευγάρι που να είναι μαζί, κολλητά, κάτι εμπόδιο θα υπάρχει ανάμεσα. Λοιπόν, να πούμε τα ζώδια για να μην τα λέω μετά. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, πολύ νερό έχουμε παιδιά εδώ, έχουμε Σκορπιό, έχουμε Καρκίνο και έχουμε και Ιχθύς, τα 3 ζώδια έχουμε, 3 στα 3 νερό, πολύ νερό. Αν δεν σας ταιριάζουν τα ζώδια, δεν πειράζει καθόλου, στην ιστορία μένουμε. Εδώ λοιπόν φαίνεται ξεκάθαρα, δεν ξέρω, μπορεί τα πρώτα που σας είπα, οι πρώτες ενέργειες, να αφορούν έστω και έναν από εσάς προσωπικά και να πήρατε μία μικρή βοήθεια, εύχομαι και ελπίζω, έτσι. Και τώρα περνάμε σε άλλες ενέργειες, εντελώς διαφορετικές, γιατί εδώ έχουμε κούπες. Οι κούπες σε κάθε περίπτωση έχουν ήρεμες ενέργειες, έχουν θεραπευτικές ενέργειες, έχουμε βασιλιά και βασίλισσα που ξεκάθαρα έχουμε
ωριμότητα συναισθήματος, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι θέλουν, μπορούν να το εκφράσουν με μεγάλη ευκολία αυτό που θέλουν, είναι υποστηρικτικοί, απίστευτα διαισθητικοί εντωμεταξύ. Βέβαια τα εμπόδια ανάμεσά σας είναι τόσο δυνατά που δύσκολα θα μπορέσουν να ξεπεραστούν. Μία περίπτωση είναι ότι ο άνθρωπος αυτός, ναι, μεν ερωτεύτηκε πάρα πολύ και εσάς ερωτεύτηκε, αλλά είναι κατ' επιλογή ενεργένης. Φοβάται δηλαδή να κάνει ένα επόμενο βήμα. Μία άλλη περίπτωση μπορεί να είναι ότι είναι μία σχέση, ήταν μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Λοιπόν, φαίνεται ότι όλη αυτή η ιστορία έχει προκαλέσει πάρα πολύ πόνο και στις δύο πλευρές και έχει δημιουργήσει πιθανότατα και σας έχει δημιουργήσει και εσάς και στην άλλη πλευρά πιθανότατα και κάποια ψυχολογικά τραύματα. Και παιδιά μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας άλλο ένα εμπόδιο ήρθε να προσθεθεί. Βεβαίως ο ερώτας καλά κρατεί, δεν το συζητώ καθόλου έτσι. Όταν λέμε καθόλου. Το επιβεβαιώνει και η κυρία Λένορμαν ότι πραγματικά υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει πρόθεση, επιστροφής, υπάρχουν, όλα αυτά είναι πολύ έντονα στο δικό σας το άνοιγμα. Το θέμα είναι να δούμε αν όντως θα πραγματοθούν. Δεύτερη φορά ανοίξαμε τη Βασίλισσα Κούπα, τον Ερημίτη ανοίγουμε για πρώτη φορά, έχουμε εδώ το ζώδιο της Παρθένου να προσθεθεί και το ζώδιο του Τοξότη. Παιδιά, είναι μια δύσκολη ιστορία που φαίνεται ότι τουλάχιστον έτσι, στο άμεσο μέλλον δεν πρόκειται να γίνει απολύτως τίποτα. Θα μείνει η κατάσταση ως έχει. Σίγουρα λείπετε πάρα πολύ σε αυτόν τον άνθρωπο, είστε μέσα στο μυαλό του, μέσα στη σκέψη του, νιώθει απίστευτη μοναξιά μακριά σας και είναι εδώ σαν να κάνει υπομονή και να, με έναν τρόπο να πιστεύει ότι όλο αυτό είναι ας πούμε σαν ένα κακό όνειρο και θα ξυπνήσετε και θα είστε και πάλι μαζί, ωραία και όπως τέλος πάντων το έχετε ονειρευτεί και όπως το επιθυμείτε. Αλλά αυτή τη στιγμή έτσι προσπαθεί πιθανότατα έτσι, να βρει λύση, να δει τι θα κάνει, να δει πώς θα το κάνει. Επίσης είναι πολύ πιθανό να κάνει και συμβιβασμούς και να κρατά στην κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή, να κρατά χαμηλούς τόνους προκειμένου να μπορέσει όντως να φτιάξει μες στο μυαλό του ή μες στο μυαλό της, για τους κυρίους της παρέας, ένα σχέδιο πάνω στο οποίο θα πατήσει για να μπορέσει να επιστρέψει κοντά σας, γιατί εντάξει, το έχουμε το συναίσθημα πάρα πολύ έντονο στο άνοιγμα και βέβαια όταν υπάρχει τόσο πολύ έντονο συναίσθημα, λογικό είναι ότι ο άνθρωπος τρώγεται μέσα του, δεν μπορεί να ησυχάσει και να μείνει σε μια κατάσταση η οποία τον δυσκολεύει, εν πάση περιπτώσει. Οκ, εντάξει, είδαμε και το μεγάλο έρωτα, είδαμε και το ζευγάρι με τη Βασίλισσα Κούπα και το Βασιλιά Κούπα και η κυρία Λένορμαν επίσης επιβεβαίωσε το συναίσθημα, δηλαδή σε κάθε σειρά, πρώτη, δεύτερη και τρίτη σειρά, 3 στα 3 έχουμε ξεκάθαρη δήλωση περί αγάπης. Γιατί εδώ δεν έχουμε να κάνουμε απλώς με έρωτα, έτσι όταν έχουμε βασιλιά και βασίλισσα υπάρχει και μία ωριμότητα.
συναισθήματος, ενώ δηλαδή δεν είναι απλά ένας ενθουσιασμός και κάτι που ξεφουσκώνει σε καμία περίπτωση. Οπότε είναι ίσως πιθανό κάποια επόμενη φορά να δούμε και την εξέλιξη αυτής της ιστορίας. Προς το παρόν υπάρχει αγάπη, ο καθένας σας αγαπά μόνος του τον άλλον, και υπομονή και αναμονή. Αυτά για το παρόν και παρακάτω θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.